Συνέχεια. Ρε φίλε, γνωριζόμαστε. Ναι, ξαδέρφια δεν είμαστε. Δείξε τη φώτο που βγάλα τις πέλες. Βρε σπάσε από εδώ, διπλάσιο βάρος από σένα έχω, μην τρελαίνεις. Λοιπόν, τσάτ, Γεράκι, Zero, ολοκλήρωση παραγγελίας. Θα με κεράσεις. Όχι, και δεν σε κεράσεις. Στα τέτοια μου. Όπα, όχι το μικρό παιδί. Λοιπόν, πληρωμή με κάρτα, πληρωμή στο ταμείο. Τσάτ να μιλάει σε μια Κάρτα στο ταμείο. Παρακαλούμε προχωρήστε στο ταμείο για να πληρώσετε. Πήραμε. Ναι, γιατί στο πανέχεις και πάμε. Πήραμε εδώ πέρα. Έλα να βγάλουμε, έλα. Κι εγώ θέλω. Λοιπόν, κάτσε λίγο να πάω να πληρώσω. Δηλαδή τώρα εσείς βγαίνετε από το σπίτι και λέμε πω είμαστε πολύ μάγκες. Λέω πάνω από το λίγδα, λίγο έτσι, λίγο να τον πει. Ποιο λίγδα ρε φίλε, έχεις 50 σπυράκια στα μούτρα από την ακμή, δεν βλέπεσαι. Λες εμένα. Τι λες ρε. Δεν φαίνεται. Αν με ξανακουμπήσεις, βλάκα, αν με ξανακουμπήσεις, θα σου φύγει το σαγόνι αλλού. Θα σου φύγει το σαγόνι αλλού. Εδώ πληρώνουμε. Ναι. Λοιπόν, μισό λεπτάκι.